Κωνσταντίνο Καβάφη και αντί προλόγου να μου επιτρέψετε να πω το εξής, το πώς στήθηκε όλο αυτό το σκηνικό. Ένα απόγευμα ανήκουμε έξω από το οίκημα του Συλλόγου, μόνο σε κυπέ. Σκεφτόμουν κάποια πράγματα. Θυμήθηκα το φίλο μου τον Παύλο Μητίκο, είναι και στην κάμερα τώρα. Και επειδή μου λέει συνήθως για τον περιφερειακό ελληνισμό, ελληνισμό της περιφέρειας, που είμαστε συγγενείς, λέω να κάνουμε ένα αφιέρωμα στον Καβάφη. Αναθετικά το έχουμε και την Κρήτη στο σχολείο στη Σαγαρά. Το ίδιο το θέλω να βρεθεί πάνω την Κρήτη, στους μαθητές μας. Και λέω τι να κάνω τώρα, εντάξει, λέω έχω την Κατερίνα που είναι σταθερή αξία και πάντα κοντά, άρα δέσαμε που θα διαβάσει τα βήματα. Ο Γιώργος πήρα τηλέφωνο τον Γιώργο και του λέω 14 του μήνα θα κάνουμε και τον Καβάφη. Εντάξει, λέει. Και έτσι στήσαμε αυτό το σκηνικό. Το λέω αυτό γιατί αντί να πω καλά λόγια και να πω πως συνηθίζεται η Κατερίνα, ο Γιώργος, έτσι με την προσφορά κτλ. Νομίζω μέσα από αυτό δείχνει καθαρά ότι όταν έχεις τέτοιους ανθρώπους δίπλα σου, μπορείς να κάνεις και πολλά πράγματα, αλλά είσαι και αισιόδοξος ότι η ζωή θα πάει μπροστά και θα πάει προς το καλύτερο. Ο Γιώργος από τη μεριά του, όπως μου είπε μετά, ήθελε να βρει μια τραγουδίστρια για να τραγουδήσει και βρήκε τη φίλη μας τη Μαρία, που όπως σήμερα την γνώρισα, και να τραγουδήσει 3 τραγούδια στο τέλος, 3 μελοποιημένα κύματα του Καβάφη, τα μελοποιήσει ο Γιώργος και να τραγουδήσει η Μαρία. Έτσι στήσαμε αυτήν όλη την εκδήλωση για να τιμήσουμε ένα ποιητή, ο οποίος είναι, όπως ανέφερε και πριν, για μας ποιητής της περιφέρειας. Εμείς έχουμε μια ιδιαίτερη αδυναμία σε αυτό που λέγεται περιφερειακός ελληνισμός και αυτό τώρα υπάρχει και η σχέση μας με διάφορους συλλόγους, όπως είναι το Εμβεζονήσι, όπως είναι οι Μακεδόνες, η Ανατολική Ομιλία, οι Βλάχοι και επίσης άλλοι σύλλογοι όπως είναι οι Θράκες, οι Υπηρώτες και γενικά οι σύλλογοι οι οποίοι βρίσκονται, όπως θα λέγαμε, στην περιφέρεια του ελληνισμού. Πριν προχωρήσουμε στο κύριο μέρος, θα πω για γνωστή φορά ότι είναι ιδιαίτερη χαρά για μας που σώμα του Τρίου και συνεργασία του Μηδίου Φουντούλη που γίνεται απόψε, αλλά είναι χαρά για μας ιδιαίτερη γιατί είναι ωραίο πράγμα να είσαι στο πάνελ όπως να είσαι εισηγητής και κάτω όλοι οι άνθρωποι να σου είναι γνωστοί, να σου είναι φίλοι. Γι' αυτό δεν θα πω ότι έχουμε μαζί μας έναν δήμαρχο την Νατάσα, θα πω ότι έχουμε τη φίλη μας την Νατάσα μαζί μας, γιατί επίσης δεν είναι για να γίνει ένας διαχωρισμός και να δώσουμε μια ανακοίνωση όπως θα λέγαμε, είναι μαζί μας και οι δύο Σουρικοί Σύμβουλοι που είναι μαζί μας αρκετές φορές και το εκτιμούν ιδιαίτερα αυτό, ο κ. Ανατόπουλος και ο κ. Κοντομήτρος, και επίσης εκλεκτοί συνάδελφοι, φίλοι, συγγενείς και κουμπάροι. Έτσι, για να δέσει όλη η μαλλιά. Ιδανικές φωνές και αγαπημένες, εκείνων που πεθάναν ή εκείνων που είναι για μας χαμένοι σαν τους πεθαμένους. Κάποτε, μες στα όνειρά μας ορίζουμε, κάποτε, μες στην σκέψη και σ' ακούει το μυαλό. Και με τον ήχο των για μια στιγμή επιστρέφουν ήχοι από την πρώτη ποίηση της ζωής μας, σαν μουσική, τη νύχτα μακρινή που σβήνει. Στους φίλους μου Νίκο, Γιώργο, Ανδρέα, Κώστα, Γιώργο, Μάμα, Γιώργο, Νησία, που έφυγαν με το γέννημα της Βέρας εκείνης του Λυκούλη το 1984 και δεν καταφάνηκαν το λόγερμα. Εκείνων που σημάδεψαν την νιώτη μας, την πρώτη ποίηση της ζωής μας, εκείνων που έρχονται τα βράδια και μας θυμίζουν πως ζουν, ακούγοντας τις σκέψεις, ακούν το μυαλό. Στο Μιχάλη και τον Τρισίκη που μίλησαν στην καρδιά μου και ξέψαν αργότερα, όπως επίσης και μια άλλη ιδανική φωνή και αγαπημένη του φίλου του Πόντιου Μπουσάκη, που κι αυτός δεν ξεχνούσε κάποιες άλλες φωνές από την περιφερειακή, την ωραία, τη μεγάλη Ελλάδα. Θα τιμήσουμε σήμερα, για αυτός μας τιμά, θα τιμήσουμε σήμερα μια μέγιστη μορφή του ελληνισμού εναντίον της περιφέρειας που εξαγόταν την Αθανασία με 2 δικούς τους στίχους. Όταν θα θέλουν οι Έλληνες να καυχηθούν, τέτοιους βγάζει το έθνος μας τα νέα.
Πέρασαν 150 χρόνια από τη γέννηση και 80 από το στενό ταξίδι του μεγάλου Εξαρχικού ποιητή. Τον είπαν οι ειδικοί και οι κουτσομπόλιδες, οι ειδικοί και οι μελετητές, ειρηνικό, ερωτικό και ειδονιστή, διδακτικό και σοφρό, ηθοπαθή και υψηλόφρο, ιδιότυπο και πρωτότυπο, εσωστρεφή και ειρωνικό και σαρκαστικό, τραγικό, ελληνικό, διεθνικό, πεζολογικό και επιγραμματικό. Μάλλον είναι όλα αυτός. Για μας όμως είναι ο δικός μας ο άνθρωπος, ο ανθρώπινος, ο διαχρονικός και για τούτο πάντα επίκαιρος. Είναι η φωνή μας, όπως πολύ εύστοχα σημειώνει ο Πέτρα Παναγιωτόπουλος. Ο Καβάφης μας έχει προσφέρει μια δυνατότητα αυτογνωσίας. Με τη βοήθεια του μπορέσαμε να διατυπώσουμε με την γραμματική λιτότητα και ακρίβεια καταστάσεις λαθάνουσες μέσα μας, ένα πλήθος πράγματα που τα νιώθαμε, αλλά δεν μπορούσαμε οι περισσότεροι τουλάχιστον να τα πούμε. Αυτός λοιπόν ο λακωνικός μας δώσει μια φωνή, τη φωνή μας. Με αυτή τη φωνή θα σαριανίσουμε στην ποίησή μας. Πιστεύω επίσης ότι η μαγιά της ποίησης της τέχνης γενικά είναι το βίωμα. Είναι η προσωπική του έκφραση, είναι η δύναμη της εμβέλειας που ακουμπά ένα σύνολο ανθρώπων που έτσι, και έτσι δυστυχώς για αυτούς δεν υπάρχει ανάγκη να έχουμε τους καβαλιούς φαντασμένους για να την αναλύσουν. Να ακούσουμε δηλαδή μια ανάλυση ενός ποιητή. Αλίμονο εάν η ποίηση αυτοεμπλουτιζόντας τα καβαλικά τα τείχη. Η δύναμη της ποίησης είναι η πολυσημεία της. Γι' αυτό και δεν χρειάζονται πάντα η ειδική και η δίθεν ερμηνεία. Αρκεί ο λόγος του Καζαντζάκη, όπως είναι λοιπόν ο Ζορπάς. Έτσι μ' αρέσει. Τέλος, πόσες φορές δεν οθεύσαμε αυτό που νιώθαμε όταν επιχειρήσαμε να το εκφράσουμε και ας αναλογιστούν οι αγαπημένες του φίλες οι φιλόλογοι και οι υπόλοιποι φιλόλογοι, στο βωμό της τυπολατρείας στερήσαμε από τα παιδιά την αισθαντικότητα και το όραμα της ποίησης. Τους στερήσαμε πολύ απλά αυτό που μου αρέσει, να ονειρεύονται και να μην βολεύονται. Να πέρασουν μέσα από την ποίηση και να κάνουν τα ίδια τα παιδιά ένα ταξίδι με δικές τους ερμηνείες, με δικές τους, αν θέλετε, στοχεύσεις και πάνω από όλα με την δική τους αισθαντικότητα και τη δική τους προσέγγιση. Λοιπόν, έχοντας εμείς τώρα στη φαρέτρα μας την υποδομή βιωμάτων, εμπνεύσεων, πηγών και εμπειρίων του Καβάφη, που είναι η προγονική καταγωγή, η πατρίδα, η καθημερινή ζωή, ο έρωτας, η ιδιωτική δραστηριότητα, το κοινό και πολιτικό περιβάλλον, οι φιλίες, οι ιδιαίτερες σχέσεις, ας ξεκινήσουμε την περιδιάβασή μας. Τουλάχιστον στην θάλασσά μας πλέον, νερά της Κύπρου, της Συρίας και της Αιγύπτου, αγαπημένα των πατρίδων μας νερά. Ας την παραδεχθούμε την αλήθεια πια. Είμεθα Έλληνες κι εμείς. Τι άλλο είμεθα. Αλλά με αγάπες και με συγκινήσεις της Ασίας. Αλλά με αγάπες και συγκινήσεις που κάποτε ξενίζουν τον ελληνισμό. Φαντάζομαι ιδιαίτερα σήμερα που έχουμε μια καθαρά τελικότροπη αντίληψη ότι είμαστε στην Ευρώπη, ότι είμαστε μονάχα η Ευρώπη και ξεχνάμε ένα μεγάλο μας κομμάτι, το οποίο πράγματι τον αγκαλιάζει αυτόν το Αιγαίο Πέλαγος, τη Σόγειος θάλασσα, που ακουμπάει τις χώρες αυτές που αναφέραμε, την Αίγυπτο, την Συρία και ιδιαίτερα και την πατρίδα μας, την Νέα Γη, την Κύπρο. Ο περιφερειακός Έλληνας με τις λέξεις του, τον ερωτισμό, τη στοικότητα, τον διδακτισμό, την πεζολογική του μαγεία αποτελεί γόνιμο φάρο του ελληνισμού της Διασποράς. Το ακμαίο ελληνισμού 1910 με τις Ελληνίδες πόλεις, την Αλεξάνδρεια, τη Σμύρνη, την Πόλη, την Βρούσα και το Άι Βαλί. Και εδώ δεν θα αποφύγω τον πειρασμό. Μία διατύπωση έγινε από τον Ερτογάν, δεν κάνω το λάθος στην πόλη που είμαστε, ότι λέει ότι για τη Θράκη, για τον Κόσοβο και τα λοιπά. Και εμείς, ο δικός μας ο Υφυπουργός, νομίζω, έδωσε μια ανακοίνωση και λέει να μην καταφύγουμε κι εμείς στις δικές μας αναφορές. Για την εντροπή να πούμε κι εμείς στο κάτω-κάτω, εμείς Προύσα, Βαλί, Σμύρνη. Γιατί να μην πούμε κι εμείς ότι αυτά αποτελούν μέρος του ευρύτερου ελληνισμού. Δεν σημαίνει ότι η αναφορά θα πάρεις αύριο τα όπλα για να διεκδικήσεις. Αλλά να απευθυνίσει στους όποιους ανιστόρητους ότι υπάρχει ένα βαθύτερο παρελθόν, το οποίο παρελθόν αυτό έχει να κάνει με ό,τι λέγεται ελληνισμός. Και αυτό το παρελθόν ουσιαστικά ο Καβάφης έβγαλε στην επιφάνεια. Και γι' αυτό κιόλας είναι διαχρονικός και επίκαιρος. Επίσης, εμείς οι Κύπριοι Έλληνες περηφανευόμαστε για την καταγωγή μας, τη συνείδησή μας.
Μαζί με τον ποιητή νιώθουμε να είναι δικός μας, γιατί νιώσαμε κι εμείς έντονα αυτόν τον καημό του περιφερειακού Έλληνα, τον καημό του γένους. Παρηγοριά μας είναι ότι γράφουμε και μιλούμε ελληνικά. Δεν ελληνίζουμε. Υπήρξε έτη το άριστον εκείνο ελληνικός. Η ιδιότητα δεν έχει ανθρωπότιστη μειωτέρα. Ο Καβάφης έλεγε ότι εγώ είμαι ποιητής ιστορικός. Οπότε δεν θα μπορούσα να γράψω μυθιστόρημα ή θέατρο. Αν και υπάρχει θεατρική σκηνή μέσα στα βήματα, όταν είναι θεατρική παράσταση θα πούμε τον περισσότερα, και αυτό λέει ο ίδιος, αλλά αισθάνομαι μέσα μου 125 φωνές να με λέγουν που θα μπορούσα να γράψω ιστορία. Ιστορικό πρόσωπο ο Αντώνιος. Μας τονίζει ο Καβάφης ότι όποιος αξιώνεται κάτι το μεγάλο και το ωραίο, όπως δέχεται το καλό, να αποδέχεται το αρνητικό με στοικότητα και εξωπρέπεια. Μας θυμίζει ο Καβάφης όλους αυτούς που ταυτίστηκαν με την εξουσία και τρέμουν μην την χάσουν. Τους λείπει αξιοπρέπεια, έντιμα και θαραλέα να δεχτούν την απώλεια, τους λείπει το καβαφικό. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέος, αποχαιρέτα την Αλεξάνδρεια ο Κάβης. Αυτούς που έχουν την εξουσία ανέκαθους πριτριγυρίζουν οι αυλοκόλακες, οι κούφοι και οι δειλοί, που αντρούν τη δύναμή τους μέσα από την εξουσία των αρχόντων. Αυτοί και αντρέμουν μη καθή Αλεξάνδρεια. Τους συναντάμε και σε έναν άλλο ιστορικό πρόσωπο, τον Μανούλη του Κομνηνό, που έχει τους αστρολόγους να θέλουν να του παρατείνουν δίθεν τη ζωή, στην ουσία την εξουσία για δικά τους ωφέλη. Οι αστρολόγοι, οι πληρωμένοι της αυλής, ευλιαρούσαν που άλλα πολλά χρόνια θα σας έχω. Εκείνος όμως, ο Μανούλης Κομνηνός, φεύγει μέσα στον έντοξο καβαφικό βυζαντινισμό του. Ευτυχισμένοι όλοι που πιστεύουν και σαν τον βασιλέα Κυρμανουήλ τελειώνουν, τιμένοι με την πίστη των σεμνότητα. Η σεμνότητα είναι που μάλλον μας λείπει όρους που πρέπει να την αναζητήσουμε, η εσωτερικότητα, η καρτερικότητα, η ανεκτικότητα, η ελληνική. Διαχρονικώς και για όσους χειροκροτούν το κούφιο, το ψεύτικο, γοητεύονται από το φτιαχτό, το πυροτέχνημα, για χάρη μιας πρόσκαιρης τέρψης. Αντί της αξιοπρέπειας της ομορφιάς, χειροκροτούν το ξεγύμνονα του σώματος της ψυχής στο μέγεθος της ασκήνιας, για χάρη της ευτερούς της δημοσιότητας και του κέρδους. Γοητευμένοι με το ωραίο θέαμα, μόνο που βέβαια ήξεραν τι άξιζαν αυτά, τι κούφια λόγια ήσανε αυτές οι βασιλείες. Όλοι αυτοί που αναλογίζονται ότι άλλαζε την ψυχή σου κι άλλα κλαίει. Και εσύ τα δέχεσαι με απελπισία αυτά τα πράγματα που δεν τα θέλεις. Και τι φρικτή η μέρα που ελπίδεις, η μέρα που αφέθηκες και ελπίδεις. και μην έχοντας ψυχική αντοχή, ακούσια εκούσια άφησαν Χωρίς περίσκεψη, χωρίς λύπη, χωρίς εδώ, μεγάλα και ψηλά τριγύρω μου έκλεισαν τύχη. Αλλά δεν άκουσα ποτέ κρότων κτιστών ή ήχων. Ανεπαισθήτως με έκλεισαν από τον κόσμο έξω. Σιγά υπάρχουν και οι άλλοι όμως, οι οποίοι αναλαμβάνουν την προσωπική τους ευθύνη και οι οποίοι προσπαθούν να ξεγλιστρήσουν, να ξεφύγουν από τα τείχη και να ψάξουν για μια πόλη για να ικανοποιήσουν το ανικανοποίητο τη λαχτάρα της φυγής. Θα πάω σε άλλη γη, θα πάω σε άλλη θάλασσα. Μια πόλη άλλη θα βρεθεί, καλύτερη από αυτή. Η καθημερινότητα και η αδυναμία τους, η τύχη που έχει και αυτή το ρόλο της, η ανοριμότητα και η έλλειψη βούλησης και πάλι του στραβά. Για τα αλλού μη ελπίζεις, δεν έχει πλήρωση, δεν έχει οδό. Την μια μονότονη ημέρα, άλλη μονότονη, απαράλλαχτη ακολουθεί και καταντά το αύριο πια σαν αύριο να μην μοιάζει. Όσοι τολμούν και δυστυχώς και πάλι κάνουν πίσω, ίσως γιατί φοβούνται το άγνωστο, το αβέβαιο, το καινοτόμο, το διαφορετικό. Μα τα παράθυρα δεν βρίσκονται ή δεν μπορώ να τα βρω. Και καλύτερα ίσως να μην τα βρω. Ίσως το φως θα είναι μια νέα κοινωνία. Ποιος ξέρει τι καινούργια πράγματα. Ο ποιητής μας είναι σαφέστατα ποιοτικός και όχι ποσοτικός και το μέλλον των ποιημάτων που δείχνει αυτό, με έναν ιδιαίτερο ύφος, γλώσσα και φόρμα, αλλά είναι και ιδιαίτερος όμως στις επιθυμίες του. Οι επιθυμίες απαραγματοποιητές, τις οποίες ανακαλεί, νοσταλγεί. Σώμα, θυμήσου. Όχι μόνο το πόσο αγαπήθηκες, όχι μονάχα τα κρεβάτια όπου πλάγιασες, αλλά και εκείνες τις επιθυμίες που για σένα γυάλιζαν μες στα μάτια φανερά. Και
και τρέμανε μέσα στην φωνή και κάποιον τυχαίον εμπόδιο δεσματέρωσε. Το ίδιο βίωμα Επέστρεφε συχνά και παίρνανε. Αγαπημένη αίσθηση, επέστρεφε και παίρνανε. Όταν ξυπνά το σώμα του η μνήμη και επιθυμία παλιά ξαναπερνά. αίσθηση χαράς και ευτυχίας με την αναπόλυση. Χαρά και μύρο της ζωής μου, η μνήμη των ωρών που ήβρα και που κράτηξα την ειδονή ως την ήθελα. Χαρά και μύρο της ζωής μου εμένα που αποστράφηκα την κάθε απόλαυση ερώτων της ρουτίνης. Όλα είναι φορτισμένα με θλίψη και οδύνη για την τυχή αμαρτία και ύστερα Τι μεταμέλειες περιτές, τι μάτερες. Γι' αυτό και οι μεταμέλειες σταθερές ποτέ δεν ήσαν. Και οι αποφάσεις μου να κρατηθώ, να αλλάξω, και αρκούσαν 2 εβδομάδες το πολύ. διαχρονικός επίσης ο Αλεξανδρινός, εκείνους που έχουν ανάγκη τους βαρβάρους για να κρύβουν τις φοβίες τους, την ανασφάλειά τους, που στηρίζουν την άρνηση και την παθητικότητά τους στο άλοθη φταίνε οι άλλοι, έχουν ανάγκη να φορτώνουν κάτω τα λάθη. Και τώρα τι θα γίνουν χωρίς βαρβάρους. Οι άνθρωποι αυτοί ήσαν μια κάποια λύση. Διαχρονικός επίσης και για εκείνους που στη ζωή τους φυλάτουν θερμοπύλες. Θερμοπύλες υπάρχουν σε όλες τις πράξεις του ανθρώπου. Εθνικές, πνευματικές, ηθικές. Ο άνθρωπος καταξιώνεται όταν εκπληρώνει το χρέος του χωρίς εξωτερικό καταναγκασμό και με ανιδιοτέλεια, χωρίς την προσδοκία του κέρδους. Το χρέος που είναι μεταξύ πολλών η διαφύλαξη της ελευθερίας της γλώσσας. Η διαφύλαξη και η εφαρμογή των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Κατέβει επέδοση των αρχών του δικαίου. Η βοήθεια στον συνάνθρωπό μας, το χαμόγελο στο διπλανό, η πρόσθεση φιλίας της αλληλεγγύης ερεύνησης στο λαό. Και εδώ να κάνουμε μια μικρή παρένθεση, και δεν ξεχνάμε ότι και ο μεγάλος μας ποιητής, ο εθνικός μας ποιητής, ο Διονύσιος Σολωμός, το έργο προσωπικά πιστεύω ότι είναι από τα τελειότερα και καλύτερα στην παγκόσμια λογοτεχνία, η ελεύθερη πολυκειμένη, το ονόμασε αρχικά χρέος. Χρέος όλα τα παραπάνω και πολλά άλλα. Τιμής εκείνους όπου στη ζωή των όρισαν και φυλάγουν θερμοπύλες. Χρέος και σήμερα να ορίσουμε θερμοπύλες. Αν τις ορίσουμε, θα τις διαφυλάξουμε χωρίς άλλο θλιπό θάνατο. Γιατί χρέος σημαίνει αξιοπρέπεια. Και όπως ανέφερα και πιο πριν, εδώ πάλι η αναφορά στους προκειμένους, ότι αυτοί οι άνθρωποι ένα χρέος επιτελούσαν όταν υπερασπίζονταν το μισολόγιο. Και περισσότερη τιμή τους πρέπει, όταν προβλέπουν, και πολλοί προβλέπουν, πως ο εφιάλτης θα φανεί στο τέλος. Χυμίδι επιτέλους στα διαβόλια. Γεμάτος ο κόσμος μας, που γνωρίζουμε όλοι από εφιάλτες, που θυμίζει ο μικρός Ιούλης για μας του 1944, και οι μοίρες, σύμβολα βαρβαρότητας και εξαλλίωσης της ζωής, τους νιώθουμε στην Κύπρο, στο Ιράκ, στην Παλαιστίνη και όχι μόνο. Γεμάτος ο κόσμος από εφιάλτες, από μοίρες, θερμοπυροφύλακες ψάχνουμε. Δίκαιοι κίσποι σ' όλες τις πράξεις, αλλά με λύπη κιόλας και ευσπλαχνία. Πάντοτε την αλήθεια ομιλούντες πλην, χωρίς μίσος για τους υπερδομένους. Και εν τέλει ένας απολογισμός του ίδιου του ποιητή, μια δική του μαρτυρία. Η μαρτυρία είναι μέσα από τα κρυμμένα. Από όσα έκαμα και από όσα είπα, να μην ζητήσουν να βρουν ποιος είναι. Οι πιο απαραίτητες μου πράξεις και τα γραψίματά μου τα πιο σκεπασμένα, από εκεί μονάχα θα μειώσουν. Απαντά για μας όμως ο Μπάιρον. Δεν μπορείς να γίνεις ποιητής αν δεν είσαι ερωτευμένος ή στρατισμένος. Και ο Καβάφης ήταν πολύ ερωτευμένος με τη ζωή, την ομορφιά, τα νιάτα, τους έφηβους και δυστυχισμένος γιατί αποστρεφόταν, ίσως και να φοβόταν τα γερατιά και το θάνατο. Ξέρει πως γέρασε πολύ. Το νιώθει, το κοιτάζει και συλλογέται η φρόνηση πώς τον ηγένα και πώς την εμπιστεύονταν πάντα. Τι τρέλα και την ψεύτρα που έλεγε «Αύριο, έχεις πολύ καιρό». Θυμάται ορμές που βάσταγε και πόση χαρά θυσίαζε. Την άμυα λίγη γνώση, κάθε ευκαιρία χαμένη τώρα την εμπέρισε. Και ο θάνατος το φοβόταν ή όπως ο ίδιος προέτρεπε από την Αλεξάνδρεια σαν έτοιμος από καιρών και θαραλέους. Δίστανται οι απόψεις, άρρωστος, κοινωνούσε τον θανάτο μυστηρίων από το χέρι του Πατριάρχη Αλεξανδρίας και κλείσε το μεγάλο ταξίδι στις 29 Απριλίου 1933, 70 χρόνια μετά από την γενέθλια μέρα. Και γέρος γεννήθηκε και πέθανε την ίδια, ταξίδι του μάλλον την ίδια ημέρα.
Θα ξέρετε μια φωνή ιδανική, αγαπημένη και οικουμενική. Είναι οικουμενικός γιατί η ποίηση του ασχολείται με πανανθρώπινα στοιχεία. Ποίηση πανανθρώπινη και οικουμενική με υπόβαθρο την κοινή μοίρα των ανθρώπων. Και όλα αυτά δοσμένα μέσα από τον κόσμο, των προσωπικών του εμπειριών και των εθνικών του βιωμάτων. Μας βοηθά, μας διδάσκει να συνειδητοποιήσουμε ότι είμαστε φορείς αλλά και συνεχιστές μιας διαχρονικής ιστορικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Μας καλεί για μια κοινωνία ουμανιστική. Για επαναφορά στη ζωή μας αρχών και αξιών. Το κάλος και το μέτρο, το είδος και η αξιοπρέπεια, η ισονομία και η κοινωνική δικαιοσύνη, η αλληλεγγύη και το άνοιγμα στον συνάνθρωπό μας. Η φιλία και συναδέλφους, η ανθρωπιά. Αξίζει αγαπητοί μου να παραμείνουμε άνθρωποι, με αξιοπρέπεια και ελεύθερο πνεύμα, απέναντι σε αυτό το θέατρο του παραλόγου και για αιώνες δράματος που παίζεται με πνευματικότητα, με εσωτερικότητα, με ταπεινότητα, με σεμνότητα, με αυτάρκεια, με ολιγάρκεια και με επικοινωνία με τον συνάνθρωπό μας. Αξίες διαχρονικές που τίμησε ο Καβάφης και που λάμπριναν και κόσμησαν τον ελληνισμό. Αξίες που ο μεγάλος Αλεξανδρινός ποιητής φόρτισε με όλο τον απολύτω προβληματισμό. Και το πέτυχε να που μέσα από το ηρωνικό, αντιληρικό και δραματικό τόνο του κατέγραψε την παρακμή της εποχής του, αρχές του περασμένου αιώνα και ταυτόχρονα είναι σηματορός του σήμερα και του αύριο. Τιμή σε εκείνους όπου στη ζωή των όρισαν και φυλάγουν οι θερμοπύτες. Και περισσότερη τιμή τους πρέπει όταν προβλέπουν και πολλοί προβλέπουν πως ο εφιάλτης θα φανεί στο τέλος. Την ήδη επιτέλους θα πιεθούν. Όταν θα θέλουν οι Έλληνες να καθηθούν, τέτοιους βγάζει το έθνος πισταλένο. Δύσκολες ημέρες μας, ο λόγος μας απέδειξε ότι αντέχει στα δύσκολα και η πηγή αυτής της δύναμης βγαίνει μέσα από το παρελθόν που δημιουργεί το παρόν και πιάνει το παρόν και οραματίζεται το μέλλον. Και για μας το παρελθόν είναι ένα ψευδής μάρτυρας, το είδαμε και μέσα από την ενδιάβαση που κάναμε στον ποιητή. Και επίσης ξέρω πάρα πολύ καλά ότι η κρίση μπορεί να δώσει και τις ευκαιρίες για μια αναγέννηση. Ιδανικές φωνές και αγαπημένες. Κάποτε μες στα όνειρά μας ομιλούν. Κάποτε μες στην σκέψη δεν σ' ακούει το μυαλό. Εδώ θα ήθελα να τονίσω κάτι. Ότι μια μέρα ήμασταν μια πολύ ωραία παρέα σε ένα σιγουράδικο και ο φίλος μου και αγαπημένος μου Νίκος είχε πει κάποιους τύπους εκεί πέρα, έλεγε για έναν ναύτη που χάθηκε στη θάλασσα, για μια μητέρα που πήγε στην εκκλησία μπροστά στην εικόνα και προσευχόταν και τελικά η εικόνα έβλεπε σιωπηλή γιατί ήξερε, η μάνα προσευχόταν να έρθει πίσω ο γιος της και ήξερε η εικόνα, ήξερε ο Άγιος και πέρα ότι ο γιος της είχε καθίσει στη θάλασσα. Αυτό μου δημιούργησε εμένα έτσι μια απορία και λέω καλά αυτό το βήμα τώρα πώς έτσι και τα λοιπά. Πήγα να το ψάξω, δεν το έβρισκα, δώσα την φίλη μου την Εύη εκεί πέρα που πήγα να το έχει αποφύγει, δεν το βρίσκαμε και τελικά μου ήρθε στο μυαλό το εξής. Λέω όταν η μητέρα μου, τα υπόματη, ήθελε να πάει στις εκκλησίες και λοιπά, έλεγε πάμε να κάνουμε μια δέηση. Και το ψάχνω στη δέηση, είναι το βήμα η δέησης και μιας και η αναφορά που είναι πράγματι μένα με συγκίνηση ιδιαίτερα, εδώ αξίζει να κάνουμε κλείνοντας μια αναφορά και στην μάνα, την οποία εδώ ο Καβάφης τη βλέπει με έναν ιδιαίτερο τρόπο και επίσης επιτρέψτε μου συνειδητικά και εμείς ταξιδεύουμε και πάμε κάπου αλλού, γιατί όταν το είπε ο Νίκος αυτό το πράγμα, αντιλαμβάνεστε ότι πήγε στην εικόνα και προσευχόταν για να έρθει ο γιος της. Εμείς έχουμε χιλιάδες μανάδες στην Κύπρο και δεκάδες εδώ πέρα, οι οποίες καθημερινά προσεύχονται στην εικόνα για να ξέρουν τα παιδιά τους τα οποία είναι αγνοούμενοι και οι εικόνες πιθανόν να ξέρουν τα παιδιά αυτά μάλλον έχουν χαθεί. Και πάνω σε αυτόν τον συνειρμό και τον διερμό όλων, είπα να καταγράψουμε εδώ με την φίλη μου την Κατερίνα και μια μικρή αναφορά για τη μάνα και έτσι να κλείσουμε ουσιαστικά το δικό μας το μέρος. Μια αναφορά για τη μάνα, για την Αγία Μάνα, αυτή που άντεξε αιώνες στη σκλαβιά, αυτή που τις ρωσιασμένες κούφτες της, της προκοπής του Δήμου Ιδρώτα, στα πρώτα χρόνια της ειρήνης. Αυτή που χρειάστηκε τον εξευτελισμό, τον βιασμό και την προσφυγιά. Αυτή που θύμισε το γιο της που έπεσε ή στη μια πλευρά, υλοποιώντας την τρένα της Ορθοδοξίας ή στην άλλη αποκρούοντας την. Για την Αγία Μάνα που η ίδια είναι, όποιο χρώμα και αν έχει, όποια φυλής και αν είναι, όποιο Θεό και αν πιστεύει. Για τη Μάνα
που κανακεύει το γιο της και το μεγαλώνει με όνειρα και εύχεται να αξιωθεί να ζήσει εν ειρήνη και σαν έρθει η ώρα για το μεγάλο ταξίδι να τη σκεπάσει ο γιος της, όπως ορίζει ο άγραφος νόμος με το Μίζαρο το Σάββατο. Η θάλασσα στα βάθη της πήρε έναν ναύτη. Η μάνα του ανήξερε, πιένει κι ανάφτη, στην Παναγία μπροστά ένα υψηλό κερί, για να επιστρέψει γρήγορα και να είναι καλή καιρή. Και όλο προς τον άνεμο στείνεται αυτή. Αλλά ενώ προσεύχεται και δέεται αυτή, η εικόνα ακούει σοβαρή και λυπημένη, ξέροντας πως δεν θα έρθει πια ο Υιός μου. Εδώ τελειώσαμε με την ακαδημαϊκό μας το μέρος. Θα δώσουμε τον λόγο τώρα άλλο το προλόγο. Θα δώσουμε την σκητάλη στον συνθέτητο Γιώργο Φουγκούλη, που θα μας αποδώσουν εδώ τρία ποίηματα που διαβάζουν ορμηνένα από το βίντεο και θα τραγουδήσει η Μαρίνα και θα συμμετέχει και στην Ευαγγελία ο ποιητής ο Κυριάκος ο Κύπουλης. Θα επιστρέψουμε σε λίγο και εμείς.
αυτό το τραγούδι «Απολείπειν ο Θεός Αντώνιον» θα παρουσιαστεί σε πρώτη εκτέλεση, πρώτη ηχογράφηση και εγώ είμαι πολύ χαρούμενη που συνεργάζομαι με τον Γιώργο, τον Φουντούλη. Έγιναν όλα με απίστευτη συνήχηση. Ο Καβάφης μας ένωσε και ο Γιώργος φυσικά μελοποίησε τον Καβάφη με έναν πολύ ιδιαίτερο, απλό και ουσιαστικό τρόπο. Εύχομαι να μιλήσουμε στις καρδιές όλοι μαζί. Ευχαριστώ και τον κύριο Κιτούδη. Σας ευχαριστώ όλους. Ευχαριστώ Γιώργο. Όλα μέσα νύχτα ακουστεί
σου που απέφυγα, τα σχέδια της ζωής σου που βγήκαν όλα πλάνες, μία ανοφέλετα θρηνήσεις. Σαν έτοιμος από καιρό, σαν θαραλέο κι αποχαιρέτατη την Αλεξάνδρεια που χάνεις, που χάνεις. Να, να, και αποχαιρέτατε την Αλεξάνδρεια που χάρη. Άλλο ένα ανέκδοτο τραγούδι του Γιώργου που δεν έχει ξαναπαιχθεί εδώ, δημόσια, «Οι πόλεις». Είπες, θα πάγω σ' άλλη γη, θα πάγω σ' άλλη θάλασσα. Για πόλη σ' άλλη θα βρεθεί, καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθειά μου μια καταδίκη είναι γραφτή κι είναι η καρδιά μου σαν νεκρός θα μένει. Ο νους μου ως πότε, μες των μαρασμών αυτών θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερείπει αμάφλα τη ζωή που βλέπω εδώ.
που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις. Δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σε ακολουθεί. Στους δρόμους τους ίδιους θα κοιτάς. Και στις γειτονιές τις ίδιες θα γυρνάς. Και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίσεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις. Για τα αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ. Στην κόχη του τη μικρή, σ' όλη τη γη, τη χάλασε. Είπες, πάγωσα άλλη γη, θα πάγωσα άλλη θάλασσα, μια πόλη σ' άλλη θα βρεθεί, καλύτερη από αυτή. Κάθε προσπάθεια μου μια καταδίκη να γραφτεί, κι είναι η καρδιά μου σαν νεκρός χαμένη. Όλους μου, ως ποτέ, μες στον μαλιασμό αυτόν θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω, ερείπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα. Καινούριους τόπους δεν θα βρεις, δεν θα βρεις άλλες θάλασσες. Η πόλη θα σ' ακολουθεί, στους δρόμους θα γυρνάς τους ίδιους και στις γειτονιές τις ίδιες θα γερνάς. Και μες στα ίδια σπίτια αυτά θα σπρίζεις. Πάντα στην πόλη αυτή θα φτάνεις για τα αλλού μη ελπίζεις. Δεν έχει πλοίο για σε, δεν έχει οδό. Έτσι που τη ζωή σου ρήμαξες εδώ. Στην κόχη τούτη τη μικρή, σ'
Κάθε προσπάθεια μου μια καταδίκη είναι γραφτή κι είναι η καρδιά μου σαν νεκρός καμένη. Ο νους μου ως ποτέ μες των μαρασμών αυτών θα μένει. Όπου το μάτι μου γυρίσω, όπου κι αν δω ερήπια μαύρα της ζωής μου βλέπω εδώ, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα, που τόσα χρόνια πέρασα και ρήμαξα και χάλασα.
πρώτα, εφηβικά μου χρόνια. Γιατί μακριά στα πρώτα εφηβικά μου χρόνια Νομίζω ότι εδώ τραγούδι για την μουσική με λόγια που ενδιαφέρει, όπως αυτό έξω. Το Μαρσίλη που κάνει.